Μεσημέρι σε όλους τους φίλους του καναλιού. Σας υποσχέθηκα χθες ότι θα σας βάλω το βιντεάκι με τους Ινδούς από το TikTok ή με τον Ινδό, γιατί στην ουσία ένας είναι, το οποίο είναι άκρος σαρκαστικό και χιουμοριστικό. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για την υποτιθέμενη προσελήνωση της Ινδίας στο φεγγάρι, πηγή καθημερινή. Θα σας δείξω κάποιες φωτογραφίες και φυσικά στο τέλος της εκπομπής θα σας βάλω και αυτό το βιντεάκι από το TikTok, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και με έκανε να γελάσω. Όσοι φυσικά με βλέπετε πρώτη φορά, εγγραφή στο κανάλι και like και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε τις εκπομπές του καναλιού. Λοιπόν, να ξεκινήσω με την πηγή μου, η οποία είναι η καθημερινή και μας ενημερώνει πως ο πύραυλος Chandrayaan 3, έτσι ονομάστηκε, της Ινδίας προσεληνώθηκε με επιτυχία στο νότιο πόλο της Σελήνης, ανακοίνωσε ο Οργανισμός Διαστημικής Έρευνας της χώρας. Η Ινδία έγινε η πρώτη χώρα η οποία προσελήνωσε διαστημόπλοιο κοντά στο νότιο πόλο του φεγγαριού λίγες μέρες μετά την αποτυχημένη απόπειρα της Ρωσίας. Εν τω μεταξύ, φυσικά, να ενημερώσω τους φίλους του καναλιού, αν δεν έχετε δει την χθεσινή εκπομπή που έκανα, να την δείτε. Πιστεύω ότι και θα σας αρέσει και θα γελάσετε πάρα πολύ σχετικά με την απόπειρα που έκανε ο Elon Musk για δεύτερη φορά. Έκανε μία τον Απρίλιο του 2023 και έκανε μία αυτές τις ημέρες και φυσικά ξέρουμε όλοι τι έγινε. Πάλι το ίδιο πράγμα, εξεράγει στην δεύτερη φάση ο πύραυλος και φυσικά όλοι μιλάνε ότι ο Elon Musk για άλλη μια φορά πήρε αυτό το οποίο ήθελε. Προφανώς μαζεύει δεδομένα για να καταλάβει τι ακριβώς πήγε λάθος στις προηγούμενες φορές και φυσικά τι ψέματα μας έχει πει η NASA τα προηγούμενα χρόνια σχετικά με τις υποτιθέμενες αποστολές που έκανε στην Σελήνη. Και συνεχίζει το ψέμα της Ινδίας. Έτσι λοιπόν η Ινδία εισέρχεται πλέον στην κλειστή λέσχη και καλά των μεγάλων διαστημικών δυνάμεων λίγες ημέρες μετά τη συντριβή του διαστημικού σκάφους της Ρωσίας στην ίδια ανεξερεύνητη περιοχή της Σελήνης. Πάρα πολύ παράξενο, Λοιπόν, το Chandrayaan 3 χρειάστηκε πολύ περισσότερο χρόνο και καλά για να φτάσει στη Σελήνη σε σύγκριση με τις αποστολές Apollo της NASA τις δεκαετίες 60-70 που έφταναν στο δορυφόρο της Γης μέσα σε μερικές ημέρες. Εκείνοι τότε τα κάνουν όλα τέλεια. Ο Ινδικός πύραυλος έκανε 5 ή 6 ελλειπτικές περιφορές γύρω από τη Γη για να αναπτύξει ταχύτητα προτού να ακολουθήσει την πορεία του προς τη Σελήνη. Το πιστεύουμε αυτό? Το 2014 η Ινδία έγινε η πρώτη χώρα της Ασίας που έθεσε έναν δορυφόρο σε τροχιά γύρω από τον Άρη. Δηλαδή δεν μπορούσε να πάει τα προηγούμενα χρόνια στο φεγγάρι, ούτε καν, πόσο μάλλον επανδρομένη, αλλά δορυφόρο γύρω από την τροχιά του Άρη κατάφερε να στείλει. Και 3 χρόνια αργότερα εκτόξευσε ταυτόχρονα 104 δορυφόρους και καλά. Μέχρι το καλοκαίρι του 2024 πιστεύετε ότι θα πραγματοποιηθεί και μια τριήμερη επανδρομένη αποστολή γύρω από τη Γη. Το έχουμε αυτό? Το έχουμε? Εγώ πιστεύω ότι δεν θα γίνει αυτό. Και φυσικά αυτή η φωτογραφία που βλέπετε τώρα, όσο και αν δεν το πιστεύετε, είναι η επίσημη φωτογραφία, είναι η επίσημη φωτογραφία την οποία έδωσε στο φως της δημοσιότητας η Ινδική κυβέρνηση και ο Ινδικός Οργανισμός υποτίθεται αεροναυπηγικής και αεροδιαστήματος και πώς λέγονται αυτά. Λοιπόν, αυτή είναι μία από τις εικόνες. Λοιπόν, πάμε λίγο να σας δείξω κάποιες ακόμα, οι οποίες θα μου πείτε εσείς κατά πόσον σας εντυπωσιάζουν. Λοιπόν, αυτή είναι ακόμα μια φωτογραφία την οποία έχουν δώσει οι Ινδοί. India's Chandrayaan 3 lander Vikram the Moon δίνει εκεί πέρα και καλά και τις συντεταγμένες, όπου προσγειώθηκε 30 Αυγούστου το 2023. Φυσικά, όπως ξέρουμε όλοι, live feed δεν υπήρχε, εννοείται. Υπήρχαν μόλις κάποια CGI βιντεάκια και αυτή την εποχή που μπορεί κάποιος να κάνει mount, δηλαδή στην ουσία να προσκολήσει, αν θέλετε, ωραία, όχι 4K μόνο, μπορεί και 8K κάμερες στα διαστημόπλια και στα σκάφη. Είναι πάρα πολύ παράξενο για ποιο λόγο δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Μου κάνει εμένα πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Τώρα αυτό εκεί το πράγμα που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, φίλοι μου, πείτε μου εσείς αν μπορεί να σας πείσει. Αυτό που βλέπετε τώρα εκεί στις οθόνες σας. Αν μπορεί να σας πείσει αυτό το πραγματάκι εκεί που δεν ξέρω τι έχει μέσα και καλά. Δηλαδή από εκεί μέσα υποτίθεται τώρα θα βγει και κάποιο εξερευνητικό ρομποτάκι για να τραβήξει και φωτογραφίες. Εν τω μεταξύ, αν πατήσετε India Moon Landing φωτογραφίες, photos, δεν θα σας
βγάλει σχεδόν τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι λοιπόν ακόμα μια φωτογραφία που έχουν δώσει οι Ινδοί. Πάμε να δούμε ποια άλλη έχουν δώσει. Αυτή εδώ κι αν είναι άκρως ενδιαφέρουσα φωτογραφία. Εν τω μεταξύ πάρα πολλοί κόσμος ενοχλείται, λέει, με το γέλιο μου. Και ναι, και γιατί γελάς, και γιατί και προσπαθούμε και κάνουμε και ράνουμε και μη στεναχωρεθήκαμε που δεν τα κατάφερε ο Μάσκ. Εντάξει, και εγώ στεναχωρέθηκα. Αλλά ας πούμε, όταν κάποιος υποτιμάει την νοημοσύνη μου και μου δίνει τέτοια τροφή, εγώ δεν την παίρνω, δεν την τρώω. Αυτό εδώ τώρα, ας πούμε, δεν είναι φωτογραφία αληθινή. Έτσι. Φαίνεται πλέον ξεκάθαρα ότι μας δουλεύουν. Όχι μόνο οι Ινδοί, όχι μόνο οι Ιάπωνες, όλοι. Και φυσικά και οι Κινέζοι και οι Ρώσοι και οι Αμερικάνοι. Αυτές οι μεγάλες, ας πούμε, υπερδυνάμεις του πλανήτη, οι οποίες μας έχουν πείσει ότι το έχουν για πλάκα να πηγαίνουν στη σελήνη. Λοιπόν, αυτή εδώ, επαναλαμβάνω, είναι άλλη μια επίσημη φωτογραφία την οποία έχουν δώσει οι Ινδοί στη δημοσιότητα. Είναι σαν παιχνίδι. Εγώ το λέω αυτά για όσους είστε από την εποχή μου, έχετε γεννηθεί δηλαδή την εποχή 70-80, ίσως και πιο πριν, arcade. Εγώ αυτές τις φωτογραφίες τις λέω arcade mode. Από εκείνα εκεί τα κουτιά τα οποία υπήρχαν την εποχή, ας πούμε, 90 και βάλε, και ο κόσμος πήγαινε με τους μοχλούς και με τα κουμπάκια και έπαιζε. Δηλαδή τέτοιες φωτογραφίες παρόμοιες μου έρχονται στο μυαλό. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε και άλλες φωτογραφίες, οι οποίες είναι άκρως εντυπωσιακές. Wow! Αυτοί που βαστάνε τις κάμερες, να ξέρετε, κάτω χαμηλά, είναι οι Ινδοί. Αν τους ξεχωρίζετε καλά, κοιτάξτε λίγο εδώ. Αυτοί εδώ είναι οι Ινδοί, έτσι, οι οποίοι πανηγυρίζουν εκείνη τη στιγμή λοιπόν, την προσελήνωση του Chandrayaan 3. Εντάξει, το δείχνω για άλλη μια φορά. Μέχρι και για τους πιο δύσπιστους, πιστεύω ότι όντως οι πιο δύσπιστοι από εσάς θα έχετε καταλάβει ότι αυτό εκεί πάνω που δείχνουν τώρα για σκάφος, ας πούμε, δεν μπορεί. Και αν υπήρχαν στην τροχιά όλοι αυτοί οι Ρώσοι, οι Αμερικάνοι, θα μας έδιναν και αυτοί απευθείας, φαντάζομαι, την εικόνα από τις δικές τους κάμερες που έχουν κάνει mount πάνω, υποτίθεται, στον ISS και καλά. Θα μας έδιναν εκείνη την εικόνα ζωντανά για το πώς ακριβώς λαμβάνει η χώρα η προσελήνωση της Ινδίας. Άλλη μια φωτογραφία, η οποία είναι επιστημονικής φαντασίας. Λοιπόν, πάει και αυτή. Τη διώχνω. Για να δω. Έχει άλλη? Όχι, έχει αυτήν εδώ πέρα και ναι, είναι και αυτή εδώ πέρα την οποία σας έβαλα πριν από λίγα δευτερόλεπτα. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, με τέτοιες arcade φωτογραφίες, γιατί και αυτή εδώ πέρα η φωτογραφία που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας είναι arcade, έτσι, δεν είναι αληθινή. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτή η φωτογραφία, όποιος έχει νοημοσύνη και μυαλό και είναι έξυπνος, δεν υπάρχει περίπτωση αυτή η φωτογραφία τώρα, ας πούμε, να είναι ζωντανή και αληθινή. Sorry παιδιά, εγώ προσωπικά, θες να με πεις δυσπιστό, πες με. Δεν πείθομαι. Λοιπόν, και επειδή σας υποσχέθηκα το βιντεάκι με τον Ινδό, γιατί μάλλον ένας είναι, λοιπόν, ο οποίος τους διακομωδεί στην ουσία, έτσι, διακομωδεί αυτό που έγινε, πάμε λιγάκι να το παίξουμε και αυτό το απόσπασμα. Δηλαδή, εγώ προσωπικά γέλασα πάρα πολύ. Λοιπόν, για να δούμε, όχι αυτό φεύγει. Για να δούμε αν μπορέσω να σας το βάλω στην καταγραφή. Λοιπόν, για κάτσε να δούμε. Εδώ. Να είμαι και εγώ κομπλέ. Πάμε. India is on the moon. And now India will present live footage from the moon. What? No. I'm sorry. There is no live footage. Then how are we going to see what's up there? You wanted to see what was up there? Obviously. See, that was not clear, okay? Because what you said was you wanted to get there. You never said anything about being able to see. How is India going to do research and more importantly show off if we can't see anything? It's the dark side, okay? You're never going to see anything anyway. Then why the hell did we go? Because you came here and you said, you know what would be fun if we went to the moon? And then you gave us only 75 million. Hollywood spent more on making a movie about getting there, and you told us to actually get there. But what do we do now?
Sir, I have an idea. We're going to use Photoshop like the Americans. How is it? We were the first one there. Nobody is going to know. Nobody is going to know. They're going to know. How would they know? How would they know? India is on the moon. Δεν υπάρχει έτσι. And now, Λοιπόν, εντάξει, δεν υπάρχει ο τύπος, είναι απίστευτος, είναι καταπληκτικός. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το βιντεάκι. Εμέσως πλην σαφώς το λέει και αυτός ξεκάθαρα, έτσι. Εμείς δώσαμε μόλις και καλά 75 εκατομμύρια, λέει, έτσι. Το Hollywood έδωσε παραπάνω για να κάνει αυτές όλες τις υπερπαραγωγές, προκειμένου να μην μπορεί κάποιος να τους πιάνει από πουθενά, να μην μπορεί να καταλάβει κάποιος ότι εδώ μιλάμε, ας πούμε, για λάθος, εδώ μιλάμε για τέτοιο. Εν τω μεταξύ, σας υποσχέθηκα, και θα το κάνουμε κάποια στιγμή αυτό το βιντεάκι, σας υποσχέθηκα ότι θα σας δείξω κάποια στιγμή, να είμαστε γεροί μόνο, ένα βιντεάκι, αν μπορέσω και το βρω χωρίς πνευματικά δικαιώματα, εδώ είμαστε, το οποίο δείχνει τι έπαιξε πρώτα το 1969 στην Αυστραλία, όταν πήγαμε, υποτίθεται, πρώτοι, οι Αμερικάνοι τότε, όταν πήγανε πρώτοι στο φεγγάρι. Τι έπαιξε όμως πρώτα στην Αυστραλία? Γιατί το broadcast, η αναμετάδοση, και καλά, από τη σελήνη με κεραία μεγάλη και αυτά, ψέμα, έγινε πρώτα προς σταθμό αναμετάδοσης, νομίζω, στην Αμερική, μετά προς την Αυστραλία και μετά σε όλο τον κόσμο. Αν δεν έγινε έτσι, έγινε φεγγάρι Αυστραλία και όλη η γη. Ή έγινε έτσι, ή έγινε φεγγάρι Αμερική, Αυστραλία και σε όλη τη γη. Εν πάση περιπτώσει, θα το ερευνήσω περαιτέρω, θα μάθω κι άλλα πώς ακριβώς έγινε, γιατί τώρα το βλέπω το βιντεάκι πάρα πολλές φορές και το παρακολουθώ για να καταλάβω τις λεπτομέρειες, και θα σας βάλω να δείτε τι λέει μια γυναίκα σχετικά με την εμπειρία που το έζησε αυτή από την Αυστραλία, την Δυτική Αυστραλία, το λεγόμενο Moon Landing, και μετά θα καταλάβετε πόσο πολύ μας δουλεύουν και μας κοροϊδεύουν. Δεν θα σας πω σήμερα τίποτα παραπάνω. Όσοι ξέρετε τι εννοώ, ήδη έχετε καταλάβει που το πηγαίνω. Λοιπόν, πριν κλείσω να πω μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους που έχουν συνδεθεί στην ζωντανή συνομιλία. Επίσης θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στα 23 μέλη, τα οποία θα τα ευχαριστήσω ένα-ένα κάποια στιγμή σε επόμενο βίντεο. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη και για τη στήριξη που μου δείχνουν, χωρίς να τους έχω πει ποτέ να γίνουν μέλη. Οι άνθρωποι αποφάσισαν λόγω συμπάθειας προφανώς να στηρίξουν το κανάλι, και οπότε τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Χωρίς να πω περαιτέρω πράγματα, κλείνω, και φυσικά εσείς μπορείτε, αν θέλετε, να δείτε τις προηγούμενες εκπομπές στο κανάλι. Αυτά από μένα, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Τα λέμε. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.